πάρα πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Βλάση που δέχτηκε την πρόσκλησή μας και είναι σήμερα εδώ. Πραγματικά με συγκινεί η παρουσία του. Ο κύριος Ιωάννης Κωνσταντάτος, χαίρομαι. Ο κύριος Πρέσβης, ο κύριος Νίκος Παπαγεωργίου και η πολύ καλή πρέσβη. Κυρία Πολυιωάννου, ευχαριστώ. Ευχαριστώ όλα τα σωματεία, τον κύριο Καβαλή, τον πρόεδρο της Ελληνικής Κοινότητας και την κυρία Τασούλα, τον αντιπρόεδρο της Αλεξανδρίας. Ευχαριστώ όλους τους, την κυρία Λιλίκα μου, τον κύριο Μιχαηλίδη, την κυρία Αρλέτ, όλους σας, τον πατέρα Παντελεήμων. Ευχαριστώ για τον ιδιασμό που μας κάνατε χθες. Ευχαριστώ όλους όσους είναι εδώ. Θέλω να πω τη ροή που τώρα εδώ. Μετά από συζητήσεις 2 περίπου χρόνων με το Διοικητικό Συμβούλιο για τη δημιουργία παραρτημάτων του Ελληνικού Κέντρου Καΐρου, όταν εκλέχθηκε το νέο ΔΣ, που είμαι εγώ δηλαδή, ο κύριος Βαγγής, πρόεδρος, η κυρία Βάσο και ο κύριος Άγγελος Θανασούλης, πήραμε την πρωτοβουλία για την πραγματοποίηση αυτής της ιδέας του Προέδρου του Ελληνικού Κέντρου, κ. Νικόλα Βαδί και εμένα. Επιλέξαμε ως τοποθεσία ένα τουριστικό θέρετρο, το Ντάχα, που μοιάζει με ελληνικό νησί. Η πρωτοβουλία αυτή έγινε πραγματικότητα και υλοποιήθηκε όχι μόνο με την δημιουργία ενός νέου ελληνικού κέντρου, αλλά με κάτι παραπάνω από ένα ελληνικό κέντρο. Γιατί εκτός από το εστιατόριο κάναμε την παιδική χαρά και ακροπάρκ και πισίνα για να την χρησιμοποιούν τα παιδιά και να έρχεται ο κόσμος από το Σαρμουσέφ, από το Κάιρο, από την Αγία Κατερίνη, τα Πανουέπα και από άλλες διάφορες πόλεις. Στον χώρο αυτό μπορούμε να οργανώνουμε εκδρομές, εκδηλώσεις και διάφορα πολιτιστικά γεγονότα υπό την αιγίδα του κυβερνήτη Νοτιού Σινά. Και πήραμε τις άδειες και καλέσαμε τους φίλους μας, υπουργούς και δημάρχους και πρέσβεις Ελλάδα και Κύπρος. Κάναμε σύμφωνο φιλίας Αργυρούπολης με Ντάχα για να φέρουμε τουρισμό, αλλά να κάνουμε και εκπαιδευτικά προγράμματα μεταξύ Ελλάδας και Αιγύπτου στην περιοχή της πόλης Ντάχα. Μιας τοποθεσίας πολύ σημαντικής, καθότι η απόσταση από τη μονή της Αγίας Εκατερίνης αλλά και το Σαρμουσέφ, το μεγαλύτερο τουριστικό θέρετρο της Ερυθράς Θάλασσας, είναι μικρή για τα ειδικά δεδομένα. Στη μικρή σχετικά πόλη του Ντάχα μένουν πολλοί ξένοι και Αιγύπτιοι, φυσικά και έρχονται τουρίστες σχεδόν ένα τον χρόνο. Το σκεπτικό μας ήταν να έρχονται και Έλληνες τουρίστες που συχνά επισκέπτονται τη μονή της Αγίας Εκατερίνης. Το ελληνικό κέντρο θα είναι ένα κίνητρο για επίσκεψη στο Ντάχα, όπως συμφώνησε και ο Υπουργός του Ελληνικού της Αιγύπτου, Αχμέτ Ελσελίκ. Ένα σημαντικό κίνητρο για τους Έλληνες που θα απολαμβάνουν την φιλοξενία μας, την υπέροχη ελληνική κουζίνα και την ελληνική μουσική. Όλα αυτά έγιναν φυσικά με την καλή διάθεση, με όρεξη για δουλειά και συνεργασία και κυρίως με αγάπη από όλο το Διοικητικό Συμβούλιο του Ελληνικού Κέντρου. Τον Πρόεδρο κ. Νικόλα Βαδί, τον υποφαινόμενο Αντιπρόεδρο, τον Καμία κ. Άγγελο Θανασούλη και η Γενική Γραμματέα κ. Βάσο Χαραλάμπου. Είμαστε πραγματικά μια γροθιά και έχουμε την όρεξη και τη δύναμη να προχωρήσουμε περισσότερο με το άνοιγμα και άλλων παρατημάτων. Αν αυτό πάει καλά και πετύχει ο στόχος μας, τότε με τη βοήθεια του Θεού έχουμε τη θέληση να ανοίξουμε και άλλα ελληνικά κέντρα στην Αίγυπτο. Και με τη βοήθειά σου, κύριε Πρόεδρε, εσύ μας στηρίζεις κιόλας, κύριε Παπαγεωργίου. Όπως παλιά οι Έλληνες κάλυπταν όλο τον χώρο της Αιγύπτου, θέλουμε ο ελληνισμός να επεκταθεί και πάλι ένα κίνητρο για να έρθει ο Έλληνας να δουλέψει είτε εδώ, είτε στο Σαρμουσέφ, είτε στο Κάιρο, που έχουμε βάλει στόχο να ανοίξουν και άλλα παραρτήματα. Ευχαριστούμε όλους όσους συνέβαλαν στην υλοποίηση αυτού του μεγάλου έργου. Ευχαριστούμε όλους όσους αγάπησαν το ελληνικό κέντρο και είναι σήμερα μαζί μας και είμαστε μια μεγάλη οικογένεια.
Να είστε πάντα καλά. Καλώς ήρθατε στο Ελληνικό Κέντρο Φουγάρα και ευχαριστώ την Ελλάδα και την Κύπρο. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο μου. Bravo, Jakob.